Γεια σου, είμαι ο Πολύμπιος και είμαι βιολόγος αγριάς ζωής. Έκανα πάντα ό,τι περνούσε από το χέρι μου για να ασχολούμαι με αυτά τα πλασματάκια. Όμως μάντεψε, τελικά έπλεξα με ανθρώπους. Και ενώ όλοι γύρω μου λένε να σκεφτώ έξω από το κουτί, εγώ απλά θέλω να κάνω αυτό το κουτί πράσινο. Ήρθε τώρα η στιγμή να εμβολιάσουμε το ενιτρίο μας. Να το εμβολιάσουμε εννοούμε να βάλουμε μέσα μπόλι, παιδιά, δηλαδή ζωντανό βράχο. Όταν λέμε ζωντανός βράχος, δεν εννοούμε ένα βράχο που μιλάει φυσικά, μιλάμε για ένα κομμάτι βράχου που υπάρχει στο νερό εδώ και πάρα πολύ καιρό, έχουν γίνει οι διεργασίες φυσικές που είναι απαραίτητες, έχει καλυφθεί με τα απαραίτητα βακτήρια για την βιολογία του νερού μας, για το φιλτράρισμα ουσιαστικά του νερού μας και τοποθετώντας το ουσιαστικά κάνουμε το ενιτρίο ασφαλές για να προχωρήσουμε στην τοποθέτηση οργανισμών, κοραλιών, ψαριών, ασπονδύλων κλπ. Ο ζωντανός βράχος έρχεται σε κομμάτια, τον αγοράζουμε από ειδικά καταστήματα ή από κάποιον φίλο αν έχει περίσσευμα. Σπάνιο βέβαια αυτό, αλλά κάποιος μπορεί να διαλύει κάποιο ενιτρίο ή οτιδήποτε. Πάμε να το τοποθετήσουμε μέσα. Από τη στιγμή που θα τοποθετηθεί, καταρχάς θα αφαιρέσω τα δύο κοραλάκια μου που εγκληματίζω. Από τη στιγμή που θα τοποθετηθεί, το ενιτρίο θεωρείται ασφαλές για να εισαχθούν οι πρώτοι οργανισμοί. Βλέπετε το νερό γεμάτο φυσαλίδες. Η αλήθεια είναι ότι επειδή μείωσα τον όγκο του νερού για να μην έχω κάποια πλημμύρα, τώρα που θα βάλω τον βράχο, το φίλτρο ρουφάει αέρα και δημιουργεί αυτό το εφέ. Σε λίγο θα μπει και το νερό μέχρι το ύψος το απαραίτητο και θα σταματήσει η υπερφυσαλίδωση, δεν ξέρω καν αν είναι η λέξη αυτή. Η αλήθεια είναι ότι περιμένω ένα πιο μικρό κομμάτι, αλλά είναι αρκετά μεγάλο, οπότε αυτό το κομμάτι θα φύγει για να μπει ο ζωντανός βράχος και θα τοποθετηθεί διαφορετικά. Λοιπόν, έστω ένα λεπτό να δω πώς τον θέλω τον φυσικό το βράχο να σταθεί. Εντάξει, το έχουμε βρει. Ωραία, πάμε να τοποθετήσουμε το κύριο κομμάτι, γιατί έχω και μικρότερα θράψματα. Θα χρησιμοποιήσω κάθε κομμάτι φυσικού ζωντανού βράχου, διότι έχει σημαντική βιολογία. Ακόμα και τα θράψματα. Αυτό το θράψμα θα με βοηθήσει να τοποθετήσω το βράχο όπως νομίζω καλύτερα. Γιατί ξέρετε, όταν μου μπει μια ιδέα, και στον καθένα βέβαια που φτιάχνει ενιτρίο, δύσκολα ξεκολλάς, οπότε εφόσον αυτό το θέλω λίγο πιο ξαπλωμένο, λοιπόν, την επόμενη φορά που θα ασχοληθώ με το ενιτρίο θα φροντίσω να τον κολλήσω. Είπαμε ότι μπορούμε και μέσα στο νερό με την κόλλα στιγμής. Νομίζω μου αρέσει αυτό το κομμάτι εδώ. Εντάξει, η διαφορά είναι προφανής, έτσι, του ζωντανού βράχου με τον στεγνό βράχο που χρησιμοποιήσαμε τις προηγούμενες μέρες. Ωραιότατο. Δεν ξέρω τι να κάνω αυτό το κομμάτι που είναι μέσα στη μέση τώρα. Θα το βρω όμως. Θα τέριαζε να κάνουμε μια υπερκατασκευή. Όχι, μοιάζει ένα άνθρωπο. Μπορούμε να το τοποθετήσουμε εδώ. Δώστε μου ένα λεπτό να το δω από μια απόσταση, να αποφασίσω. Δεν είναι άσχημο. Είναι καθόλου άσχημο. Απλά θα το παραμερίσουμε λίγο ακόμα, λίγο όμως. Θέλω να υπάρχει
χώρος πίσω, ούτως ώστε να υπάρχει ροή νερού. Ωραιότατο. Πας και εσύ λίγο πιο πίσω. Ωραία και εσύ. Ωραιότατο. Ναι, πολύ μ' αρέσει. Ένα λεπτό. Ναι, πολύ μ' αρέσει. Λοιπόν, θα πάρω τώρα τα θράψματα. Τον βράχο τον έχω και τον παρατηρώ εδώ και μία περίπου ώρα. Κανονικά θα σήκωνε και λίγο περισσότερο, είναι η αλήθεια. Θα πάρω τα θράψματα γιατί είναι πολύτιμα, έχουν και αυτά βιολογία. Μετά την παρατήρηση της μίας ώρας, έχω δει ότι δεν ζει κάτι περίεργο μέσα, δεν είδα κάτι να κυκλοφορεί. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει, απλά δεν το είδα εγώ. Απλά με την παρατήρηση ίσως γίνεται λίγο πιο ασφαλής η τοποθέτηση του βράχου. Αν είχα δει κάτι ας πούμε βλαβερό, δεν θα το είχα χρησιμοποιήσει. Αυτά τα τραυσματάκια τώρα έχουν και αυτά βακτήρια, τα θέλω, όσο μικρά κι αν είναι, θα τα ρίξω δεξιά-αριστερά, γιατί θέλω να επεκταθούν αυτά τα βακτήρια. Τώρα αυτό μπορεί να το βάλω και εδώ, απλά για να ξεκινήσει η επέκταση και σε αυτή την κατασκευή. Δεν ξέρω πώς θα το βάλω όμως εδώ. Όλα αυτά θα κολληθούν, τώρα για χάρη συντομίας. Ναι, όχι, δεν μ' αρέσει τελικά εκεί. Μπορεί να κάτσει και εδώ, δεν είναι πρόβλημα. Έχει πάνω και κοραλίνη αυτός ο βράχος, οπότε θα με βοηθήσει στο να ξεκινήσουμε. Αυτό το κομμάτι τώρα μπορεί να το αφήσω μόνο του εδώ, να αρχίσει ο αραγωνίτης μου να πικίζεται. Λοιπόν, κάτι πάει λάθος όμως με την πέτρα μου αυτή. Υπάρχει μία αστάθεια. Ωραία. Λοιπόν, θα τα αφήσω έτσι προς το παρόν. Θα αλλάξω 100 φορές γνώμη φυσικά. Δεν υπάρχει θέμα. Και αφού έχω τοποθετήσει τον ζωντανό βράχο, το επόμενο που θα κάνω είναι να τοποθετήσω τα δύο κοράλια, τα οποία έχουν εγκαιματιστεί με το σωστό τρόπο. Εντάξει, τα κοράλια τώρα μην περιμένετε να δείτε κάτι, είναι μικρά φράγματα και είναι μάλιστα, φράγματα λέω, κομμάτια. Και είναι μάλιστα και κλειστά διότι, εντάξει, από τη μεταφορά έχουν προφανώς αναστατωθεί. Όταν μιλάμε για κοράλια, φίλοι και φίλες, μιλάμε για ζώα, έτσι, δεν μιλάμε για φυτά. Μπορεί να μοιάζουν ως δομές με φυτά, όμως είναι ζώα. Τα κοράλια είναι ζώα. Δεν ξέρω πόσο πιο αυστηρά μπορώ να το πω. Λοιπόν, ξεκινάμε με ένα μικρό μανιταράκι και με μία μικρή καπνέλα. Θα τα αφήσω στον αραγωνίτη για 1-2 μέρες, μπορεί και ίσως κάτι περισσότερο. Πρώτον για να δω ότι ζουν, ότι θα ανοίξουν. Τώρα θα σβήσω το φως, θα τα αφήσω να ηρεμήσουν, θα τα παρατηρήσω αύριο. Να δω ότι συνηθίζουν το νέο τους περιβάλλον και μετά θα βρω το κατάλληλο σημείο πάνω στη δομή που έχω φτιάξει για να τα τοποθετήσω. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Θα σας ενημερώσω για το επόμενο βήμα. Μαζί τα μαθαίνουμε άλλωστε.